Κοντά μας και βρίσκουμε ήδη τον κύριο Καπραβέλο. Το βλέπετε, το διευθυντή της Μονάδας Συντατικής Θεραπείας στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου. Ξεκίνησε μια δύσκολη μέρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε και από όσα μας είπατε. Με τα ρούχα που είναι στην εργασία του άνθρωπος, γιατί είναι στο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή, πάνω στη δουλειά. Μάθαμε το περιστατικό που μας είπατε πριν, κύριε Καπραβέλε, για τον άνθρωπο που χάσατε. Αυτό είναι και το πιο τραγικό αυτή τη στιγμή. Δεν έχω μάθει να βγαίνω στα κανάλια για να ανακοινώσω ένα θάνατο. Δεν είμαστε από τους ανθρώπους που εύκολα χάνουμε, γιατί δεν φοβόμαστε το θάνατο, αλλά δεν μας φοβάται και ο θάνατος. Να ξέρετε όμως ότι εμείς δεν στενοχωριόμαστε. Εμείς θυμώνουμε γι' αυτό. Επομένως, οι τελευταίοι που θα πέσουνε θα είμαστε εμείς. Γιατί τώρα πλέον είμαστε θυμωμένοι. Και δεν είναι εύκολο να ανακοινώνεις θάνατο από την τηλεόραση, όπως καταλαβαίνετε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολες τις στιγμές. Και αν σκεφτείτε ότι κάθε μισή ώρα χάνουμε έναν άνθρωπό μας, καταλαβαίνετε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε. Κάθε μισή ώρα, δηλαδή τώρα σε αυτές τις συνθήκες μιλάμε, γιατρέ, κάθε μισή ώρα χάνουμε έναν άνθρωπο. Έτσι, μετρήστε να δείτε, κάθε μισή ώρα. Συνειδητοποιήστε το λίγο αυτό. Συνειδητοποιήστε το ότι... 20 λεπτά. Αυτό ακριβώς. Μα γιατρέ, το συνειδητοποιούμε και μοιάζει σουρεαλιστικό πραγματικά το ότι συζητάμε αυτό που συζητάμε τώρα και πριν από λίγο συζητάγαμε για συγκεντρώσεις και πορείες. Έλεος. Συγγνώμη, είμαι φανατικός πραγματικά αυτού του ιστορικού γεγονότος. Αυτό που δεν πρέπει κανείς να το ξεχάσει. Και το μήνυμά του είναι πολύ συγκεκριμένο. Προς όλη την Ελλάδα. Συγκεκριμένο. Μην το συγχαίετε αυτή τη στιγμή. Είμαστε σε πολύ κρίσιμη κατάσταση. Εμείς στη Θεσσαλονίκη το βιώνουμε. Το νοσοκομείο μας έχει 200 κλίνες αυτή τη στιγμή και είναι κατηλημμένες από βαριά ασθενείς και 44 κλίνες σε διάθεση μιας νόσου. Δεν έχει ξαναγίνει. Σε τι ηλικίες, γιατρέ, είναι οι ασθενείς σας και κυρίως οι διασωληνωμένοι? Ακούστε με, πείτε το προς όλες τις κατευθύνσεις. Η στατιστική του πρώτου κύματος ήταν λάθος. Δεν είναι οι μεγάλες ηλικίες και τα υποκείμενα νοσήματα. Έχουμε πλέον νέους ασθενείς. Δηλαδή? Δεν κάνει διάκριση. Που διασωληνώνονται, γιατρέ. Ορίστε. Νέοι ασθενείς που διασωληνώνονται. Φυσικά νέοι ασθενείς χωρίς κανένα υποκείμενο νόσημα, τίποτα απολύτως. Και μάλιστα σας λέω, αφήστε τα στατιστικά. Στη δική μου μονάδα αυτή τη στιγμή δίνει τη μάχη της ζωής του 35χρονος, χωρίς να έχει κανένα υποκείμενο νόσημα. Με μια βαρύτατη πνευμονία. Κοιτάξτε, αυτοί οι ασθενείς, ένας από αυτούς, έχω 12 κλίνες, ένας από αυτούς αποδιοργανώνει όλη τη μονάδα, όλο το τμήμα. Διότι είναι πολύ βαριά ασθενείς. Σκέψου, έχω 12 στους 12. 12 στους 12 ασθενείς είναι με ARDS που λέμε εμείς, με βαριά αναπνευστική. Και από τους άλλους που νοσηλεύονται σε απλές κλίνες υπάρχουν και από εκεί κάποιοι άνθρωποι που θα χρειαστούν μεθ? Μα φυσικά, χτες το βράδυ, αφού παίρνετε ρεπορτάζ, γιατί βγαίνουμε για άλλους λόγους και θα με ρωτήσετε για ποιο λόγο βγαίνουμε. Δεν βγαίνουμε για να φοβήσουμε τον κόσμο. Προσέξτε με. Ούτε να του ρίξουμε το ηθικό. Το βράδυ, 4 η ώρα, μεταφέραμε έναν ασθενή ο οποίος ήταν καλύτερα, αλλά όχι συνάριστη κατάσταση, για να πάρουμε βαρύτατα διασωληνωμένο 54 χρονών ασθενή,